Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα θα σας δείξουμε πώς δένουμε αγκίστρι με πετονιά, το οποίο όμως αγκίστρι έχει θηλίτσα πίσω. Όχι, θηλιά. Παίρνουμε την κλωστή μας, τις κάνουμε ένα τσάκισμα και περνάμε από μέσα μουρουνέλαιο και ηχθιέλαιο, πλούσιο σε ωμέγα-3 και βιταμίνη D. Μόλερς υποστηρίζει την καρδιά, τον εγκέφαλο, τα μάτια, τις αρθρώσεις, το ανοσοποιητικό, ολόκληρο τον οργανισμό. Παίρνουμε την ελεύθερη άκρη, έτσι, την μικρή, και κάνουμε, συγχρόνως κρατάμε. Με τις κάρτες Mastercard, η επόμενη αγορά σε βιβλία, παιχνίδι και προϊόντα τεχνολογίας στα public μπορεί να είναι η δική σου. Γιατί με οποιαδήποτε αγορά έως 22 Μαρτίου στα καταστήματα ή στο public.gr, με κάρτες Mastercard μπορεί να κερδίσεις 5 φορές, μπορεί να κάνουμε και παραπάνω, αναλόγως το πάχος της κλωστής, και περνάμε από μέσα. Έχεις στρες και ποιος δεν έχει. Ποιος δεν έχει, Στη συνέχεια, αφού σαλιώσουμε με σάλιο ή με νερό, παίρνουμε με το τσίπι την πενσούλα μας, κρατάμε και σφίγγουμε. Τι είναι καινούρια, δοκιμασμένα και εγκεκριμένα από όλες μου τις φίλες. Εδώ, τώρα αυτό το αγκίστρι έχει πίσω αρπάδι, λίγο μετακίνηση, έχει αρπάδι πίσω, μας τσακώνει την κλωστή, αυτό θέλει έτσι. Αν δεν είχε αρπάδι θα είχε γίνει αμέσως, θέλει προσοχή μεγάλη, να μην αγκιστρωθούμε κιόλας, και σφίγγουμε έτσι. Εκεί. Σφίγγουμε καλά. Εκεί. Τεντώνουμε. Έτσι. Και κόβουμε αυτό που περισσεύει. Πρωταθλήματα σκακιού για συναρπαστικές, χαρτιστικές αναμετρήσεις, μοναδικές διαδραστικές εκδηλώσεις και απίθανη black and white μόδα. Είναι έτοιμος. Ένας πολύ καλός κόμπος, γερός και αξιόπιστος. Έτσι. Πιστεύω να έγινε κατανοητός από όλους.